Λοιπόν, το συνδέω καταρχήν, έτσι. Ναι. Είδατε που μπαίνει το... Ναι, κοίτα να λάβεις από εκεί μεριά. Ναι. Λοιπόν. Ναι, ναι. Λοιπόν. Κοίταξε να δεις. Εδώ πέρα τα πράγματα έχουν γίνει όσο το δυνατόν απλούστερα. Δεν χρειάζεται να ξέρεις τίποτα. Ούτε για κεραίες, ούτε τι κάνει μία, ούτε τι κάνει η άλλη, ούτε τι κάνει το μαγνητόμετρο, ούτε τι κάνει το ραντάρ. Γίνονται μόνος σου. Εσύ τι θα κάνεις? Λοιπόν, θα συνδέσεις τον υπολογιστή. Νέα επισκόπηση. Έτσι, θα ξεκινήσεις μια καινούρια έρευνα. Δώσους για το πού θα βρει τη θύρα. Πέρα... Νικό, η θύρα. Ναι, είπαμε, η θύρα μπαίνει εδώ, αλλά τι γίνεται? Λοιπόν, άμα πάμε εδώ πέρα που λέει ρυθμίσεις, εδώ πέρα έχει κάποια πράγματα, πιάνει γλώσσα. Το έχουμε στα ελληνικά. Μπορεί να θέλεις εσύ στα αγγλικά. Αν και κατάλαβα ότι δεν είναι. Όχι. Έτσι. Εκεί καλά λοιπόν, είναι. Αυτά δεν τα πειράζει. Άστα. Τα έχουμε ρυθμίσει εδώ πέρα. Εδώ πέρα αυτός κάνει ένα σκάν εδώ και βρίσκει τι θύρες έχει ο υπολογιστής. Ναι. Έτσι. Λοιπόν, εμείς επιλέγουμε αυτή τη θύρα που μας έβγαλε. Του λέω εδώ πέρα επιλογή. Μου άλλαξε το νουμεράκι εδώ πέρα, μου την έβγαλε 8. Κάθε θύρα ο υπολογιστής. Η θύρα είναι αυτό εδώ, το που μπαίνουν τα εργαλεία, τα διάφορα. Ο υπολογιστής δεν καταλαβαίνει, αυτό καταλαβαίνει ένα νούμερο. Έτσι, εδώ πέρα τι λέει τώρα, 3 ή 8, 3 λέει. Εντάξει, του λέμε αποθήκευση, κράτα αυτή τη θύρα. Δηλαδή έψαξε, μου βρήκε τι θύρες υπάρχουν, διάλεξα τη σωστή για να ξέρει με ποια θα συνδεθεί. Τώρα το έχω ρυθμίσει να παίζει από εδώ. Αν το βάλεις από εδώ θα αλλάξει. Θα πας ρυθμίσεις πάλι να το αλλάξει. Το κατάλαβα το με τη θύρα, να σου ξαναπώ πάλι. Ναι, το κατάλαβα. Έτσι, έχει σημασία. Αυτή είναι η 3, αυτή είναι η 4. Πρέπει να το πούμε σε ποια θύρα μιλάει. Ναι. Άμα δεν το βάλω σωστή θύρα, σου βγάζει μήνυμα. Η θύρα δεν είναι σωστή, δεν μπορείς να σκανάρεις. Λοιπόν, τώρα πρόσεξε. Εδώ πέρα. Κάτσε να περάσω λίγο από εκεί για να τα βλέπετε μετά. Η οθόνη χωρίζεται σε δύο μέρη. Ελάτε, κάτσε εδώ. Έλα να δεις εδώ. Λοιπόν, εδώ πέρα έχει κάποιες συχνότητες. Ναι. Είναι τα υλικά που θες να ψάξεις. Αυτό έχει να κάνει με τον ταλαντωτή. Το βλέπεις. Λοιπόν, άμα πάω εγώ και επιλέξω, ξέρει αυτός με τι συχνότητα πρέπει να δουλέψει. Και σου είπα ότι χρησιμοποιεί και αυτό εδώ πέρα για να φτιάξει, να μαγειρέψει συχνότητα να είναι αυτή που πρέπει. Έτσι, κοίταξε τώρα, άμα το πάρω και το κάνω έτσι, δεν κάνει και πολλά πράγματα, το βλέπεις. Άμα πάω και του βάλω συχνότητα, του λέω ας πούμε ότι ψάχνω για χρυσό. Μου γράφει εδώ πέρα χρυσός. Αλλά πρόσεξε να δεις, και εδώ πέρα το βλέπεις που είναι χρυσός. Στο βγάζει και εδώ. Άμα πάω και του βάλω κενό, μου βγάζει κενό. Ό,τι βγάζω εδώ, ό,τι του δώσεις από εδώ. το δώσεις το παίρνει. Έτσι, έχει ρυθμιστεί τώρα σε αυτή τη συχνότητα. Ναι. Αυτό το πράγμα. Λοιπόν, και τώρα αυτό εδώ, άμα το πιάσω, αρχίζει και πιάνει. Το βλέπεις? Που γυρνάει μου τώρα και ψάχνει το χώρο. Ναι. Αυτό θα το δουν και τα παιδιά. Και το βλέπεις τώρα πήγε από εδώ. Το αρέσει από εδώ. Από εκεί είναι πιο καλά. Έχει τα χρυσά. Εκεί τα έχει βάλει ο μάστερ. Γι' αυτό το είπα, πού τα έχεις σηκώσει. Αν το χαμηλώσω. Εντάξει, Νίκο, αυτό το καταλάβανα. Άστο. Ναι. Άστο μου σου φύγει. Κοντινή και μακρινή. Κοντινή, μακρινή. Από εδώ καθορίζεις τι θα ψάξεις και από εδώ καθορίζεις το πόσο δυνατά θα ψάξεις. Πόσο μακριά. Έτσι, πόσο μακριά. Λοιπόν, πάμε τώρα. Έστω ότι το έβαλε και πήγα σε ένα σημείο και θέλω να πάρω μια εικόνα. Έτσι. Με το που είμαι έτοιμος να πατήσω την εικόνα, πατάω το κουμπί που λέει εδώ πέρα AR Scan. Θα το κρατάς σταθερά εκείνη την ώρα. Ναι. Λοιπόν, ξεκινάει αυτός και σκανάρει. Πώς σκανάρει? Χρησιμοποιεί την κάμερα που είναι εδώ πέρα, αυτή με το μακρύ του κεφάλι που σου δείξα. Αυτός τώρα σκανάρει την περιοχή. Έτσι. Θέλει λίγα δευτερόλεπτα για να επεξεργαστεί όλα τα στοιχεία να στα φέρει εδώ. Πρέπει να τα μαγειρέψει, τα περνάει από κάτι φίλτρα, από κάτι αλγόριθμους κτλ. Και τι αντιπροσωπεύει τώρα αυτή η εικόνα? Αυτή είναι κοίταξε, την εικόνα μπορώ και την παίζω. Ναι. Έτσι. Μπορώ να την γυρίσω, να τη δω επί τόπου δηλαδή. Έτσι. Εδώ πέρα τώρα τι γίνεται? Εδώ πέρα είναι τα ψυχρά σημεία και εδώ πέρα είναι τα θερμά σημεία. Έτσι. Ναι. Αυτά τα βλέπεις όσο πάνε προς το κόκκινο. Και να την γυρίσω έτσι, θα την κάνω τρισδιάστατη. Τι ωραία που φαίνεται. Τα θερμά αρχίζουν και ανεβαίνουν προς τα πάνω, τα βλέπεις? Ναι. Και τα ψυχρά κατεβαίνουν προς τα κάτω. Καλύτερα να σου δίνει νούμερα.
θα καταλάβεις. Εδώ πέρα θα πάρεις 800 νούμερα. Πρέπει λοιπόν τα νούμερα να σου γίνουν κάτι που να το καταλάβεις εύκολα. Και εδώ πέρα, εντάξει. Τώρα πες, θέλω εγώ να τα καθαρίσω αυτά. Ποια είναι Τώρα η θα στήξω, θα στήξω. Θα τα δούμε όλα. Λοιπόν, τώρα τι γίνεται. Εσύ προχωράς, το πας ας πούμε από το πλάι, ξαναπατάς. Άλλη φωτογραφία. Ναι, φαντάσου τώρα αυτό που είπες. Ότι είναι σαν να κάνω κλικ και να παίρνω φωτογραφία. Παίρνω φωτογραφία. Αυτές δεν χάνονται. Δηλαδή δεν είναι ότι. Ναι, όλα αποθηκεύονται. Επισκόπηση είναι η νέα φωτογραφία. Άμα πάμε εδώ πέρα που λέει αρχείο, έτσι. Εδώ πέρα κάθε φωτογραφία ας πούμε που τραβάμε σου δημιουργεί εδώ πέρα μια γραμμή. Ναι. Έτσι. Το αρχείο, το αποθηκεύει. Είναι το αρχείο μου. Και βάζει ένα νούμερο από το 1 και συνεχίζει και συνεχίζει και συνεχίζει. Λοιπόν, τώρα τράβηξα ας πούμε την 72η. Άμα κάνεις ένα double click, μπαίνεις μέσα, βλέπεις τα στοιχεία. Έτσι, θα στα πω αναλυτικά, μη φοβάσαι. Ναι. Λοιπόν, και εδώ πέρα έχει κάποιες επιλογές, επισκοπήσεις. Αυτό τώρα πώς. Εδώ τώρα. Το μαγικό. Πώς δουλεύει. Λοιπόν, τι σου λέει εδώ πέρα. Εδώ στα έχει όλα μαζί. Εδώ. Λοιπόν, αυτή είναι η εικόνα, η IR που έχεις πάρει. Αυτά εδώ πέρα τα μπλε, όσο πάμε είναι τα ψυχρά. Αυτό όσο πάμε προς το κόκκινο είναι τα θερμά. Πρόσεξε την κλίμακα. Συνέχεια από κάτω. Ξεκινάει από το μπλε, γίνεται θαλασσί, γίνεται λαχανή, πάει προς το κίτρινο και πάει προς το κόκκινο. Βλέπεις. Εδώ πέρα δηλαδή είναι κλίμακα που παίζεις εδώ πέρα και με τα χρώματα. Τι σου λέει τώρα εδώ πέρα. Εδώ πέρα τώρα σου λέει διάφορα. Μπορούν να βοηθήσουν πολύ. Λοιπόν, η ελάχιστη θερμοκρασία που σκανάραμε ήταν 23 βαθμούς. Η μέγιστη που σκανάραμε 25,9, περίπου 26. Μέσος όρος 24,95, 25. Ναι, δηλαδή αυτή είναι πιο θερμή. Αυτή ήταν πιο ψυχρή. Πιο ψυχρή. Ο μέσος όρος είναι εδώ πέρα 24,8. Και σου λέει ένα νούμερο, τυπική απόκληση. 0,04. 0,4 τι λέει. Ναι, 0,4. Λοιπόν, αυτό να σε εξηγήσω λιγάκι. Λοιπόν, εδώ πέρα τι είναι. Εδώ πέρα είναι οι συνθήκες του περιβάλλοντος. Εδώ πέρα γενικά η θερμοκρασία μας είναι 28 βαθμούς. Έτσι, η υγρασία είναι 27 και εδώ πέρα εντάξει, η φωτεινότητά μας είναι υψηλή. Έχουμε καλό φώτας. Αυτή η θερμοκρασία δεν έχει να κάνει με τη θερμοκρασία που έχει το έδαφος. Καμία σχέση. Είναι θερμοκρασία που έχει το περιβάλλον. Έτσι. Άρα λοιπόν εδώ, όχι τα άλλα μεσημέρι, μην μου πας εδώ πέρα και έχει 42. Ναι. Έτσι. Κατάλαβα. Είναι κουκουρούκου. Κατάλαβα. Γιατί δεν γίνεται. Ναι, μεν υπάρχουν οι διαφορές σου αυτές, αλλά είναι πάρα πολύ μικρές πια. Ναι. Είναι στο στάδιο που είναι μη ανιχνεύσιμες. Καλό είναι Πρωί-απόγευμα. Πρωί-απόγευμα, όχι μετά από βροχές, όχι τα άλλα μεσημέρι. Δεν είναι ευνοϊκά αυτά τα πράγματα. Άμα δεις πολύ ψηλές θερμοκρασίες, πολύ ψηλές υγρασίες, εντάξει, δεν έχεις καλά αποτελέσματα. Λοιπόν, πάμε τώρα εδώ. Ανάλυση δεδομένων. Εδώ πέρα λοιπόν έχουμε μία γκάμα που παίζει δηλαδή παίζουμε γύρω στους 2 βαθμούς. Άρα εδώ πέρα δεν είδαμε κάτι το παράξενο. Ναι. Το παράξενο. Αυτό στο χέρι καλύτερα. Ναι, το παράξενο πώς το βλέπεις. Άμα δεις αυτό εδώ πέρα που λέει τυπική απόκληση, δηλαδή όταν παίρνουμε πάρα πολλές θερμοκρασίες και βγάλουμε ένα μέσο όρο, έτσι, δύο πράγματα μπορεί να γίνει. Ή οι τιμές που οι μετρήσεις που πήραμε είναι πολύ κοντά στο μέσο όρο. Άμα είναι πολύ κοντά στο μέσο όρο δεν υπάρχει μεγάλη αυξομοίωση. Ναι. Δεν ξέρω αν με παρακολουθείς, σου λέω. Καταλαβαίνω τι λες. Οπότε δεν υπάρχει και στόχος στην ουσία. Δεν υπάρχει και στόχος. Άμα δεις εδώ πέρα μεγάλο νούμερο, θα πει ναι, μεν έχω αυτό το μέσο όρο, αλλά έχω πολύ μεγάλες αυξομοιώσεις. Άμα λοιπόν έχω πολύ μεγάλες αποκλίσεις στις μετρήσεις που έχω πάρει, έχω μεγάλη πιθανότητα να έχω και δουλειά. Γιατί έχω πιάσει αλλαγές. Εδώ πέρα μου λέει φίλε δεν έχεις αλλαγές. Δηλαδή εγώ μόλις έβλεπα αυτό και πήγαινε το μάτι μου εδώ πέρα, θα λέγα μαζέψε τα και φύγε. Και κοίτα τώρα ένα φίλτρο που έχει πάνω. Για να μην μπερδεύεσαι με όλα αυτά. Όχι, πρέπει να του πω. Όχι, καλά είναι και αυτά που ξέρω. Γιατί αυτό είναι καλό 0,35. Μάλιστα το και θα κάνει διαχειριστή φίλτρο. Θα κάνει μια διαχείριση και θα σου πει. Πρέπει να έχει, κοίταξε, πρέπει να δεις εδώ πέρα κάτι σημαντικό. Τυπική απόκληση. Ένα στατιστικό μέγεθος που σου δείχνει, όταν δηλαδή παίρνει ένα στατιστικό δείγμα, υπάρχουν κάποιοι βασικοί στατιστικοί δείχτες.
ο πιο απλός που μπορεί να φαντάσει είναι ο μέσος όρος. Ο επόμενος πιο βασικός είναι η τυπική απόκληση. Δηλαδή οι μετρήσεις που έχω πόσο απέχουν από το μέσο όρο. Αν λοιπόν είναι πολύ κοντά στο μέσο όρο, υπάρχουν διακυμάνσεις. Άμα δεις όμως κάτι που έχει διακύμανση, θα το δεις εκεί πέρα. Το ίδιο με τις θερμοκρασίες. Σου λέω ότι δεν έχει διάκριση. Ανεβαίνει η θερμοκρασία. Οι θερμοκρασίες είναι πολύ κοντά. Ερώτηση. Εάν δηλαδή εδώ πέρα, ας πούμε, σε αυτή είχαμε κάνει μια καταγραφή η οποία μου είχε δείξει ένα στόχο, ένα κουτί. Ναι. Εδώ πέρα, ας πούμε, θα είχε πάλι τα μπλε και εδώ πέρα, ας πούμε, θα μου έδειχνε τα κόκκινα αραιά ή θα μου τα έδειχνε με κάποιο άλλο. Θα στα έδειχνε μεγάλα και εδώ πέρα θα σου έλεγε 40 κάτι. Ναι. Που θα ήταν η θερμοκρασία, ας πούμε, του κουτιού. Γιατί πρόσεξε. Αυτό που θέλω να σου πω τώρα, αλλά αυτό είναι πολύ βασικό να το καταλάβεις, είναι ότι αυτό εδώ πέρα το διάγραμμα, αυτό εδώ πέρα η εικόνα δεν είναι στάνταρ. Έτσι, εξαρτάται από την ελάχιστη και τη μέγιστη θερμοκρασία. Δεν έχει σταθερή κλίμακα. Έχει κλίμακα που είναι μεταβαλλόμενη ανάλογα της μέγιστης και της ελάχιστης θερμοκρασίας. Αυτό είναι γιατί. Όπου και να πας αλλάζει. Ναι, αυτό αλλάζει. Αλλά γιατί αλλάζει, δεν είναι ότι έτσι. Ναι, σίγουρα. Είναι ότι αν αυτό είχε σταθερή κλίμακα, δεν θα βλέπεις τίποτα. Αν είχες κάτι που ήταν διαφορετικό, θα χανότανε. Οπότε η κλίμακα σου έπρεπε να είναι μεταβαλλόμενη. Ας σου κάνω ένα πείραμα, ας πούμε, να το καταλάβεις. Θερμοκρασία λέει εδώ. 23,7, 25,9. Ωραία, κοίτα εδώ τώρα. Ένα πείραμα για να καταλάβεις τι σου λέω. Το καλύτερο λέει είναι η επαλήθευση. Κοίτα εδώ τι έβγαλε. Αλλά τώρα να σου δείξω εδώ τι γίνεται. Κοίτα εδώ. Για τη θερμοκρασία. Όλα εδώ πέρα είναι χαμηλά και εδώ πέρα ήταν η φλόγα. Ναι. Από τον αναπτήρα. Έτσι όπως το έβαλα, αυτά δεν τα πιάσει καθόλου. Εδώ πέρα είναι ψυχρά. Εδώ πέρα κοίτα όμως τα θερμά όπως είναι. Ναι. Πάμε τώρα. Να δεις εδώ πέρα τώρα αυτό το διάγραμμα. Τι σου λέει. Κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ πώς το έβαλα. Ναι. Ψυχρά γύρω-γύρω. Ναι. Και στη μέση αλλά πρόσπιες θερμοκρασίες. Από 32 έως 38. Δεν είναι 38. 300. 308. 308, ναι. Είναι φλόγα, δεν είναι φωτιά. Επειδή είναι φωτιά. Το βλέπει. Ωραία. Ενώ πριν τι έλεγε. Από 23 έως 28. Γιατί ήταν η ελάχιστη με τη μέγιστη. Αλλά η κλίμακα μου ήταν η ίδια. Τώρα τι μέτρησα. Μέτρησα από 32 μέχρι 308 που ήταν η φλόγα. Σημασία έχει από τη μικρή κλίμακα που είναι το 32 παράδειγμα, εδώ να δεις μεγάλο νούμερο. Ωραία. Εδώ πέρα δηλαδή. Έχει μεγάλη διαφορά. Εάν είναι στόχος καλός δηλαδή, θα μου δείξει εδώ από 40 και πάνω δηλαδή. Από 40-50 και πάνω μπορεί να μου δείξει. Αναλόγως με τη θερμοκρασία που θα έχει τη σταθερή εδώ. Στα μέταλλα θα υπολογίζεις ότι από το μέσο όρο της θερμοκρασίας θα είσαι περίπου στους 2 βαθμούς. Δηλαδή για ένα μέταλλο θα μένω στη γη. Έτσι. Ποια είναι ο μέσος όρος που μου βγάλε το μηχάνημα, πέσει 28 και 5. Θα το δω περίπου 2 βαθμούς πιο πάνω. Και πώς το δίνεις εύκολα. Όπου πας εδώ πέρα βλέπεις τετραγωνάκια. Όπου πας βλέπεις εδώ πέρα μου λέει θερμοκρασίες. Ναι. Τι μου λέει εδώ πέρα. 68. Τι λέει εδώ, 33, κάτι. Έτσι. 33, ναι, εδώ πέρα τι μου λέει. 308 είναι η φλόγα. Έτσι. Το πας σε κάθε τετραγωνάκι. 380 κάτι. Ναι. Είναι τα σημεία που ήταν η φλόγα μου πιο ζεστή. Ναι. Όπου πάω, λοιπόν πρόσεξε όμως, για να καταλάβουμε κάτι άλλο. Λοιπόν, αυτό είναι το τετράγωνο. Αυτό είναι το οπτικό μου πεδίο. Είναι αυτό που έχει δει η κάμερα. Εδώ πέρα έχει ένα σταυρό. Το σταυρό είναι το κέντρο. Πού είναι το κέντρο, είναι που χτυπάει το λέιζερ. Ναι. Εδώ χτύπησε το λέιζερ που ενώνουν 2 γραμμές. Αυτό είναι το κέντρο μου. Γιατί κοίταξε, η κάμερα είναι εδώ και το λέιζερ είναι ακριβώς από κάτω. Οπότε όπου χτυπάει το λέιζερ είναι ο σταυρός. Έτσι. Άρα εδώ πέρα είναι το κέντρο μου. Από το κέντρο μου λοιπόν μου τα χωρίζει όλα σε νταμάκια. Όσο πάω σε αυτά τα νταμάκια εδώ πέρα είναι σαν άξονες. Σε ποιο νταμάκι είμαι? Είμαι σε αυτό το νταμάκι. Άρα είμαι σε αυτόν εδώ πέρα τον άξονα που είναι οριζόντιος. Πόσες θέσεις? 1, 2, 3 στον οριζόντιο. Άξονας Χ λοιπόν, οριζόντιος, 3 θέσεις. Έτσι.
πόσο είμαι στον κάθετο, στο ψι, δηλαδή στο έτσι. Είναι 1, 2, 3, 4. Όχι, όχι. 5 είναι. 5. Να δούμε. 1, 2, 3, 4, 5. Είναι στο πέμπτο. Α, δεν το παίρνεις από πάνω, το παίρνεις από κάτω. Από εδώ το παίρνεις από άξονα κάτω. Πάντα το παίρνουμε από το κέντρο. Ναι. Από το κέντρο Από το κέντρο. Άρα από εδώ πάνε συν τα νούμερα. Αλλά άμα πάμε εδώ τι θα μου δείξει. Πες ότι το πάω εδώ. Εδώ. Είναι 1, 2, 3, αλλά πήγα από την ανάποδη μεριά. Οπότε θα πρέπει να μου λέει μείον 3. Λέει μείον 3. Ναι. Γιατί δεν πήγα δεξιά, πήγα αριστερά. Όσο πάω από αριστερά πάνε αρνητικά τα νούμερα. Αλλά ο ψή μου πρέπει να είναι θετικός, πρέπει να λέει 1. Τα λέει 1. 1. Μείον 4. Ναι. 0,2. Το άλλο. Μείον 4, 0,2. Περίμενε. Αυτό θα κοιτάς. Μείον 4, μείον 4. Ναι, μείον 4, μείον 4. Άρα είμαι από το κέντρο 4 βήματα στο έτσι και 4 βήματα κάτω. Α, είναι το μάκρος και το βάθος. Δεν είναι βάθος. Ναι. Πώς προχωράω στο έτσι, ευθεία, και πόσο στρίβω αριστερά. Αλλά αριστερά, όταν στρίβω. Είναι το πλάτος. Ναι, όταν στρίψω, πάω αριστερά τώρα. Ναι, πάω αριστερά. Αριστερά, άρα πάω αρνητικά. Τα δεξιά μου λοιπόν τα θετικά, τα αριστερά μου τα αρνητικά. Εξήγησε μου λίγο, μισό λεπτό να το κατανοήσω. Ένα σύστημα καρτεσιανών αξώνων είναι. Εδώ πέρα είναι το κέντρο. Εδώ είναι το κέντρο εκεί που χτυπάει το λέιζερ δηλαδή. Ναι, μπράβο. Και εκεί που πήρα τη φωτογραφία. Εκεί που πήρε τη φωτογραφία, έτσι, ωραία. Εάν, ας πούμε, εδώ μου βγάλει ένα κόκκινο στόχο, έτσι. Θες να δεις περίπου πόσο είναι. Πόσο είναι, σε ποιο κομμάτι είναι. Ναι, ωραία. Πας εδώ λοιπόν, κάνεις ένα τικ. Εδώ θέλω να δω αυτό το σημείο. Ναι. Έτσι, αυτό εδώ, αυτό. Ναι. Τι σου λέει εδώ πέρα. Λοιπόν, μείον 8, 7. Μείον 8, γιατί πρέπει να πάω 8 βήματα, πες από εδώ. Από εδώ, ναι. Από εδώ, αριστερά. Είναι αρνητικά. Ναι. Δηλαδή, άμα πετάνε συν 8, θα πήγαινα από εδώ. Τώρα πάω από εδώ. Μάλιστα. Έτσι. Αλλά από εκεί πρέπει να ανέβω και πάνω. Το 8 είναι βήματα ή το 8 είναι βήματα. Αυτό στο πω τώρα. Αλλά πόσο πάνω πρέπει να πάω, αλλά 4 δεν λέει, τι λέει, 4, 7 και 7 έτσι. Προχωράω λοιπόν έτσι 8 και ανεβαίνω. Και 7 μάλιστα. Αυτό είναι. Τώρα κατάλαβα. Το θέμα είναι, εμείς λέμε βήματα, αλλά πόσα μέτρα είναι το κάθε βήμα, είναι μισό μέτρο, 1 μέτρο. Ανάλογα τον άνθρωπο. Όχι, δεν είναι έτσι, θα λέει εδώ. Άξονα χ οριζόντιος, το συνολικό του μήκος είναι αυτό, το 1 τόσο. Εδώ πέρα σου λέει πόσο είναι το βήμα. Μάλιστα. Είναι 0,39 και 0,34. 34 πόντους, δεν το είχα από την αυτή. Για να φτάσεις δηλαδή σε αυτό το σημείο πρέπει να πας αριστερά 8 επί 39 εκατοστά και 7 μπροστά. Πάρε καλύτερα αυτό στο χέρι να δείξεις. Ναι, το έπιασα. Το έπιασα. Αυτό ήθελα. Αυτό το πιο σημαντικό. Λοιπόν, ωραία. Άρα αυτό που λέει επιφάνεια κατά προσέγγιση. Γιατί προσεγγιστικά βγαίνουν αυτά τα νούμερα. Δεν μπορείς τώρα να πεις ότι είναι 3,98. Είναι κάπου στα 3 μέτρα χοντρικά. Έτσι. Ναι, άρα λοιπόν υπολογίζεται κατά προσέγγιση. Το βάθος. Άξονα, το δούμε και αυτό. Άξονα Χ, 1,54. Συγγνώμη λίγο, μια παρένθεση. Το εμβαδόν που σκάναρε η κάμερα ήταν 1,83 μέτρα στη θέση που είχα εδώ πέρα τον αναπτήρα. Έτσι. Λοιπόν, αντιστοιχεί σε 1,83 μέτρα. Το βήμα του άξονα Χ ήταν 0,05. Δηλαδή το χώρισε σε 0,05 επί πόσα βήματα, επί 7. 7 βήματα δεν μου λέγε. Από εδώ. Γι' αυτό μου βγάλε αυτό το νούμερο. Σου λέει. Αυτά όλα, τα βήματα αυτά που μετριώνται είναι από το μηχάνημα. Από εκεί που βρίσκεται το μηχάνημα, έτσι. Το LiDAR. Το LiDAR είναι αυτό που έχει την κλίση. Ένα ή το άλλο θα βγάζει αυτά. Το 0,5 επί 7, 5,7, 35. 35 πόντους, όπως το βγάζει εδώ πέρα 0,34. Εγώ λέω 0,35. Εντάξει. Κάπως έτσι βγαίνει. Κάπως έτσι δεν βγαίνει. Για να το καταλάβω σωστά, κατάλαβες. Στο υπολογίζει, αυτό είναι ακριβές. Αυτό είναι ακριβές. Αυτό μας κάνει. Το 0,5 με το 7 ή με το 8 ή με το 10. Αναλόγως δηλαδή τι νούμερο θα μας βγάλει εκεί. Ωραία. Ναι, εντάξει. Για κάνε τα λοιπόν, κοίταξε να δεις τώρα. Εδώ πέρα έχεις και ένα εργαλείο εδώ πέρα για να μπορείς να ξεκαθαρίσεις την εικόνα σου. Λοιπόν, είναι αυτό εδώ πέρα που λέμε το φίλτρο. Πες ρε παιδί μου ότι θες εσύ να δεις ποια είναι τα πιο ζεστά μου σημεία, έτσι.
Οπότε του βάζεις ένα φίλτρο και του λες καθάρισέ μου την εικόνα και δείξε μου μόνο τα σημεία που είναι 10 βαθμούς πιο ψηλά. Οπότε τι θα κάνει αυτός, θα ψάξει την εικόνα, θα σου βγάλει όλα τα ψυχρά σημεία, τα σκουπίδια και θα σου εμφανίσει εδώ πέρα τα σημεία που είναι πιο θερμά. Εσύ του λες τη θερμοκρασία που λες. Λοιπόν, κοίταξε, θα σου το δείξω και στο προηγούμενη εικόνα που ήταν αυτή εδώ πέρα. Που είχαμε έτσι, που είχαμε χαμηλές θερμοκρασίες. Λοιπόν, πάμε πάλι στη φασματοσκοπία. Εδώ δεν είχαμε από 0 ως 300, είχαμε από 23 ως 25. Άρα δεν έχει νόημα να βάλω 10 βαθμούς, να μου δείξει τίποτα. Θα κάνουμε μια δοκιμή να του βάλουμε μισό βαθμό. Και το πάμε σταδιακά. Να τα μου. Στο μισό βαθμό, μισό βαθμό από το μέσο όρο είναι αυτά τα θερμά σημεία. Μισό βαθμό δεν είναι στόχος. Αν δεν έχεις 2 βαθμούς. Αν δεν έχεις 2 βαθμούς, δεν πας να σκάψεις, να ψάξεις. Έτσι. Θα το πάμε στον 1 βαθμό. Εμφάνιση. Τα ξεκαθαρίζει, σου λέει άμα πας στον 1 βαθμό είναι αυτό εδώ πέρα. Βλέπεις τα πέντε αυτό πόσο μαϊκό είναι. Ναι. Αυτό είναι το θέμα. Εγώ παίζω με 2 βαθμούς. Άμα πας παραπάνω, δεν σου δείχνει τίποτα. Σου λέει φίλε δεν έχει. Πραγματικά δεν έχει. Όλα είναι σχετικά. Για να το επαναφέρεις, πατάς τον καθαρισμό. Το είδες? Καθαρισμό, το κάνεις στην αρχική εικόνα, όσο σαν πριν. Από εδώ θα βρεις τα ψυχρά. Άμα θες για σπηλιές και τέτοια που μου λες, πες του μισό βαθμό, αλλά πρόσεξε, αυτός είναι μισό βαθμός κάτω από το μεσόωρο. Δεν είναι όπως τα θερμά που ήταν πάνω από το μεσόωρο. Ναι, είναι προς τα κάτω. Είναι τα ψυχρά, πάμε για κάτω. Στα μείον πάμε τώρα. Μείον, εμφάνιση. Τώρα σου δείχνει ψυχρά σημεία. Με το χώμα. Αυτά είναι τα πιο ψυχρά σου. Τώρα φαίνονται πιο εύκολα. Όσο για τα ανεβάσεις, εμφάνιση. Και 100 μέτρα να σκάψεις κάτω. Αυτά εδώ είναι τα πιο ψυχρά, από εκεί ξεκινάς. Αυτά που είναι υπό το έδαφος, σε τι δείχνει το βάθος που βρίσκονται, πού είναι η εκτίμηση. Στο γράφει εδώ κάτω, σου λέει από έως. Από 0,55 έως 0,96. Δηλαδή πατάμε εδώ πέρα αυτό το μπλε. Όχι, αλλά για το βάθος το συγκεκριμένο της ακτινοβολίας που έχεις λάβει, δηλαδή της γενικής εικόνας φαντάσου, έχει φτάσει δηλαδή μέσα στο έδαφος από τόσο έως τόσο που σου λέει εδώ κάτω. Λοιπόν, οπότε εδώ πέρα, άμα είχα ένα κόκκινο. Ναι, ωραία. Άμα είχα εδώ ένα κόκκινο, θα μου έλεγε ας πούμε ότι θα μου δίνει άξονα χυψή τα βήματα ξέρω εγώ που πρέπει να κάνω, αλλά δεν μου δίνει. Μου δίνει. Πού το γράφει? Στο δείχνει, σου λέω. Το IR για τη γενική εικόνα. 0,56. Και ακριβώς σου λέω ότι εγώ το πιάνω αυτό το μέταλλο από τόσο μέχρι τόσο. Μέσα σε αυτό την απόσταση. Ερώτηση. Άλλη. Αφεντικό. Έλα ρε μας τώρα. Αυτό είναι το κενό λέμε. Έτσι. Ναι. Το οποίο θα δουλέψουμε από το 1 και πάνω. Ναι. 1 και κάτω μάλλον, όχι 1 και πάνω. 1 και κάτω. Και μέσα στο κενό είναι το αντικείμενο. Ναι. Το αντικείμενο θα μας το δείξει κοντά ή μέσα εδώ πέρα. Πώς θα μας το δείξει το αντικείμενο? Στο τετραγωνάκι στο... Ναι, αυτό θέλω να πω. Δηλαδή στο δίπλα τετραγωνάκι. Αυτό που είδαμε εμείς στο σπήλαιο. Το κίτρινο. Στο πηγαίνω χτίζε μπλε. Θα δεις κάτι σαν μπλε. Ή σαν πράσινο, κάτι μπλε σκούρο, μπορεί να το δεις σαν θαλασσί. Αλλά μέσα θα σου κάνει ένα βουναλάκι προς τα πάνω. Που θα σου πει ότι είναι κάτι που έχει διαφορά θερμοκρασίας μέσα στο σαν κόκκινο. Ναι, αυτό ήθελα να πω. Θα το δεις έτσι σαν πύκνο. Μπλε με κόκκινο, που το κόκκινο θα κορυφώνει από το μπλε. Ξέρεις γιατί σου λέω τώρα αυτό? Θέλω να έχω δηλαδή μια εικόνα γιατί εκεί που θα το πάω υπάρχουν. Δηλαδή και να μην το στήσεις στο μηχάνημα, ξέρεις ότι αυτό είναι το δωμάτιο, το βλέπεις. Κατάλαβες? Όταν αυτό βάλω εκεί, το μπλε και τα αυτά δηλαδή που θα τα κάνω, θα έχω εικόνα πεντακάθαρη γιατί ήδη μπαίνω μέσα. Απλά θα βλέπω τη διαφορά εδώ. Μπορεί να μου το έχει πιο θαλασσί όπως λέει το. Αυτό εξαρτάται και με τη θερμοκρασία τώρα. Ναι, με τη θερμοκρασία θα. Αλλά πάντα θα κοιτάς τις διχρωμίες. Πάντα. Η διχρωμία κάτι σημαίνει. Ναι, έτσι ακριβώς. Όταν βλέπεις μπλε κόκκινο είναι διχρωμία. Κάτι σημαίνει. Είναι δίπολα. Αυτά τα λέμε στα γεωφυσικά δίπολα εμείς. Ναι, κατάλαβα. Τα δίπολα πάντα τα κοιτάς. Κάτι είναι ένα αντικείμενο σίγουρα. Μπορεί να μην είναι χρυσό. Να είναι σίδερο, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Αλλά δίπολα δεν τα αφήνεις ποτέ άψαχτα. Δηλαδή κοντά, τετραγωνάκια, μπλε, κόκκινα, τα ψάχνεις πάντα. Μπορεί να είναι κενό μαζί με κουτί πιθανόν.